Φίλοι μου χρυσοδύρες, γεια σας. Συνεχίζουμε τα εκπαιδευτικά βίντεο. Σήμερα το βίντεο που θα κάνω δεν είναι τόσο ευχάριστο, θα ακουστούν πάρα πολλές αλήθειες. Θα αναπτύξω ένα κομμάτι που υπάρχει σε όλο τον κόσμο και ιδιαίτερα στην Ευρώπη. Έχει αφήσει αυτό το κομμάτι, έχει ξεκινήσει ένα κομμάτι με αρκετούς απατεώνες. Θέλω να είμαι ειλικρινής με όλους αυτούς που παρακολουθάνε το κανάλι του Πολατίδη. Δεν με ενδιαφέρει στα άλλα κανάλια τι γίνεται. Οι ίδιοι ανθρώποι όμως που παρακολουθάνε άλλα κανάλια βρίσκονται στο κατάστημά μου με μηχανήματα τα οποία τους έχουν κοροϊδέψει. Τι θέλω να πω πολύ απλά. Δεν θα μιλήσω για την Ελλάδα. Θα το αφήσω αυτό το κομμάτι γιατί το ψάρι το μυρίζει από το κεφάλι. Όμως εγώ το μύρισα στην ουρά ως εκεί έχει φτάσει η βρώμα αυτών δήθεν καθηγητών, δήθεν καλόχρυσοθύρων, κανάλια, εταιρείες, απατεώνες, όλοι μαζί να κοροϊδέψουν ανθρώπους που αγαπάνε αυτό το χόμπι. Δεν μπορούν να τους κοροϊδέψουν πολλούς, γιατί οι πιο πολλοί είναι ενήμεροι. Υπάρχουν αυτοί που δεν γνωρίζουν και δήθεν πήγαν στον ξάδελφό τους. Ο ξάδελφός τους, για να το πάρει, δεν έχει τα χρήματα και βρίσκει κάποιον άλλον και κάποιον άλλον και κάποιον άλλον. Θα ξεκινήσω μία ιστορία για να γίνω πιο απλός για να το καταλάβετε. Γιατί άμα αρχίζω να μιλάω διαπεραστικά και να αρχίζω να λέω την τάδε εταιρεία, την τάδε εταιρεία, την τάδε εταιρεία, δεν θα αναφερθώ σε καμία εταιρεία για να μην έχω θέματα με αυτούς τους απατεώνες. Όμως δεν τους λογαριάζω και πολύ γιατί ξέρετε που τους γράφω. Πάμε να μιλήσουμε για τη Γερμανία. Στη Γερμανία πήγαν πάρα πολλές εταιρείες και στήσανε σε αυτή τη χώρα ότι εκεί κατασκευάζονται καλά μηχανήματα. Οι Έλληνες, μόλις δουν ένα μηχάνημα που είναι γερμανικό, ενθουσιάζονται. Γιατί νομίζουν να αγοράσουν Mercedes, PV. Αγοράζουν μία μαλακία. Οι Γερμανοί δεν μπορούν να κατασκευάσουν ανεγνευτές μετάλλων καλούς. Μπορούν να φτιάξουν αυτοκίνητα, PV, Mercedes. Τα μηχανήματα της Γερμανίας είναι να γελάει ο κάθε Έλληνας. Καταρχήν δεν είναι Γερμανοί. Οι Γερμανοί δεν ασχολούνται με τους ανεγνευτές μετάλλων να κατασκευάσουν. Πήγανε χώρες στη Γερμανία. Το καταλαβαίνετε, πόσο πιο απλά να σας πω. Όποιοι πήρατε μηχανήματα από τη Γερμανία, όλοι έχετε απογοητευτεί. Ξέρετε γιατί έχετε απογοητευτεί? Γιατί είναι μαϊμούνια. Ήρθαν κάποιες εταιρείες να μου κάνουν προσφορές να πουλήσω μηχανήματα που κάνουν 20.000, 30.000, 15.000, 40.000, 8.000, 20.000. Μόλις είδα τα μηχανήματα, τα πήρε η ομάδα του Πολατίδη, γιατί ο Πολατίδης δεν είναι ποτέ μόνος του. Έχει κάποια παιδιά που είναι άξια, είναι καλοί συνεργάτες, είναι ηλεκτρονικοί, είναι άνθρωποι καθηγητές. Η εταιρεία αυτή έχει μεγαλώσει παγκοσμίως, γι' αυτό είμαστε και ο Metal Detector και ο Gold Detector. Και ο ίδιος ο Πολατίδης είναι μπροστά σας. Τώρα φτιάχνουμε ένα χώρο το οποίο θα παραμιλάει όλος ο κόσμος. Δεν ανταγωνιζόμαστε πλέον κάποιους που έχουν μηχανήματα. Ανταγωνιζόμαστε τους ηλίθιους που πάνε να κλέψουν και να φάνε τους χρυσοθύρες. Ο χρυσοθύρας είναι ένα παλικάρι. Προσπαθάει να πάρει έναν ανεγνευτή μετάλλων, να αλλάξει τη ζωή του και να γίνει πιο όμορφη. Όποιοι σας λένε, παίρνουμε ένα μηχάνημα να πάμε να ψάξουμε σύρματα και καρφιά, σε λένε ψέματα. Όλοι που αγοράζουν έναν ανεγνευτή μετάλλων βγαίνουν να βρουν ένα θησαυρό. Κάποιοι βέβαια, ένα ποσοστό, μπορεί να πάει στις παραλίες, να βρει ένα μεροκάματο, να βρει κάτι άλλο που θέλει να ψάξει εκεί. Δεν είμαι 100% σίγουρος να σε πω όλοι. Όμως το πιο πολύ ποσοστό, αν τους ρωτήσεις βαθιά και είναι ειλικρινείς μέσα στην ψυχή τους και στη ζωή τους, θα σου πούνε ψάχνουμε ένα θησαυρό. Μετά όμως από κάποιο χρονικό διάστημα, γιατί είμαι χρυσοθύρας και ερασιτέχνης και επαγγελματίας και ένας άνθρωπος που έχει υπηρετήσει με πολλές εργατικές ώρες ψάχνοντας αυτό το κομμάτι, μετά μας αρέσει το κάθε μπι που κάνει, το κάθε τι που θα βρούμε από τη γη, γιατί ξέρουμε από τα πολλά τα μπι που βγάζουμε και σφαίρες, βγάζουμε και κουτιά, βγάζουμε και καπάκια, βγάζουμε και νομίσματα, βγάζουμε χαμένα αντικείμενα πάρα πολλά. Μπορούμε να βρούμε και ένα κουτί, ένα ντενεκέ, σάπιο, μπορούμε να βρούμε ένα βαρέλι, ό,τι είναι κρυμμένο στη γη θα το βρούμε. Αν είναι 2 κάσες λίρες και εκείνες θα τις βρούμε. Το έχω κάνει έτσι λίγο πιο ελαστικό για να καταλάβετε όλοι εσείς μέσα στα μυαλά σας τι μηνύματα στέλνει ο Πολατίδης.
Πάμε όμως στην κεντρική ιδέα και στην ουσία. Η ουσία είναι μία σήμερα. Οι εταιρείες αυτές που έχουν στηθεί στη Γερμανία φτιάχνουν μηχανήματα που θα βρουν θησαυρούς σε μεγάλη απόσταση. Θα βρουν μεγάλες μαλακίες σε μεγάλη απόσταση. Δεν μπορούν να βρουν τίποτα, είναι ψεύτες, είναι απατεώνες, με το χέρι στην καρδιά, είναι καριολίδες. Μην τους δίνετε λεφτά. Ήρθανε 2 άτομα, δεν θα πω ούτε την πόλη, και πουλήσαν ένα χωράφι, το έχω ξαναπεί, για άλλη περιοχή, τώρα σε άλλη περιοχή, για να πάρουν ένα μηχάνημα. Ένας καλός άνθρωπος, καλοσυνάτος, που δεν είχε μέσα του καμία πονηριά. Ήταν ένας κύριος με... Τι να πω. Συγκινήθηκα πάρα πολύ και το βίντεο, η αφορμή είναι αυτή που το κάνω. Πούλησε το χωράφι για να πάρει ένα μηχάνημα, μήπως σωθεί αυτός ο άνθρωπος. Και το δώσαν ένα μηχάνημα με παιδικό. Αυτές οι εταιρείες δεν είναι υπεύθυνες, είναι ανεύθυνοι άνθρωποι, ούτε καλλιεργημένοι, ούτε μέσα τους να έχουν ψυχική γαλήνη, καλό κόσμο και να αγαπάνε τον συνάνθρωπο. Αυτοί αγαπάνε τα χρήματα. Δεν τους νοιάζει. Το βράδυ κοιμούνται ήσυχα. Να σου πάρουν τα λεφτά. Και δεν είναι εταιρείες μαϊμού. Όλες αυτές οι εταιρείες είναι μαϊμού. Λίγες είναι εταιρείες οι καλές. Πάμε τώρα να φύγουμε λίγο από τη Γερμανία, να πάμε και λίγο στην Αμερική. Οι Αμερικάνοι, εγώ πουλάω μηχανήματα στην Αμερική, στη Γερμανία, παντού. Αν δεν ήταν τόσο δυνατό το κατάστημα του Πολατίδη, δεν θα πουλούσε πουθενά. Οι ίδιοι Αμερικάνοι και αυτοί γίνανε μαϊμούδες. Ποιο μαϊμούδες γίνανε? Στη Ρωσία πάλι δεν υπάρχουν μηχανήματα που να είναι καλά. Για να σας δώσω μια σφαιρική ιδέα. Στην Κίνα φτιάχνονται όλα μεντασιών και όλα απατεωνίστικα. Να με πεις ρε Πολατίδη, στη Γαλλία, στη Γερμανία, στην Τουρκία. Εσύ πουλάς, λέει, τουρκικά μηχανήματα. Στην Τουρκία, επειδή ήταν φθηνά τα εργατικά χέρια, πήγαν εκεί τα μηχανήματα. Οι Τούρκοι είναι οι μεγαλύτεροι απατεώνες. Πολλές εταιρείες αυτές που βρίσκονται στη Γερμανία, οι Ασιάτες, μπορεί να είναι και από την Ινδία, έχουν βρεθεί στη Γερμανία να πουλάνε μηχανήματα. Και οι Τούρκοι οι ίδιοι. Απλώς ξεχώρισα μέσα από αυτό όλο το βούρκο και πουλάω μηχανήματα μόνο της Νόκτα και της Μάκρο. Η ίδια Νόκτα τα πρώτα χρόνια είχε κάνει μηχανήματα φαντάσματα. Μετά, μέσα στη διάρκεια του χρόνου, έστρωσε και έκανε καλά μηχανήματα. Γιατί συνεργάστηκε ή έκλεψε τεχνολογίες και τεχνοδοσίες από άλλες εταιρείες και μπόρεσε να φτιάξει αυτά τα καταπληκτικά μηχανήματα, το IBAT, το Simplex, το Racer, το Ivenio, που είναι μηχανήματα πολλά χιλιόμετρα μπροστά από τα άλλα μηχανήματα που κυκλοφοράνε στην αγορά. Τα κοινά μηχανήματα. Αυτά είναι τα top. Αυτή τη στιγμή τα top μηχανήματα είναι αυτά. Βλέπετε πόσο ειλικρινής είμαι και πόσο σωστά σας μιλάω. Μηχανήματα που να ήταν αδιάβροχα, ούτε στον ύπνο σας θα τα βλέπαμε. Μηχανήματα που μπορούσαν να πάνε στα 2 μέτρα και στα 2,5, πάλι. Ένα περίεργο πράγμα, όταν γι' αυτό στη Θεσσαλονίκη δεν υπάρχουν μαγαζιά, στην Ξάθη, στη Δράμα, στην Καβάλα, στις Σέρρες, όπου υπήρχαν αυτά τα μηχανήματα κλείσανε. Στην Κοζάνη, στην Πτολεμαΐδα, παντού. Ξέρετε γιατί? Όλοι αυτοί, μόλις βγήκε η εταιρεία Πολατίδης Group με το όνομά της και δεν είναι πλέον Metal Detector, Gold Detector, είναι ο ίδιος ο Πολατίδης μπροστά σας, είπε κάποιες αλήθειες. Τα αποστατικά μηχανήματα δεν δουλεύουν. Αυτοί που μπορούν να βρουν λίρες από το δορυφόρο, γιατί να σας πούνε εσάς που είναι οι λίρες? Γιατί να μπορούν να βρουν τα μηχανήματα αποστάσεων λίρες? Πέστε μου για ποιο λόγο? Και να πουλάμε τοπικούς ανεγνευτές. Γιατί έχει θάμνους? Γιατί έχει, ξέρω εγώ, 1000 πράγματα? Αυτά έχουν μια έδειξη και όχι όλα τα μηχανήματα. Κάποια πολύ εξειδικευμένα. Μετά από τόσες έρευνες, εγώ θυσίασα, ήρθε εδώ πέρα ο Αλόσον. Ο Αλόσον ήταν ο μεγαλύτερος εφηβρέτης με την Πατρίτσια. Όταν είχαν φτιάξει την εταιρεία, την Μινεόρο. Πηγαίναν πάρα πολλοί Έλληνες να αγοράσουν στη Βραζιλία. Εσείς με ακούτε τώρα και ξέρετε πάρα πολύ ότι αυτά που λέω όλα τα έχετε κάνει και έχετε χάσει χρήματα πάρα πολλά. Όταν πήγανε στη Βραζιλία, πήραν κάποια μηχανήματα, το FG90. Είναι ένα αποστατικό μηχάνημα που εκεί όλες οι εταιρείες προσπάθησαν να στήσουν το δικό τους μηχάνημα. Τι είναι το FG90? Είναι ένα μηχάνημα το οποίο δεν δουλεύει.
Μου λέτε τώρα, ρε Πολατίδης, ο μοναδικός αντιπρόσωπος σε όλη την Ευρώπη και σε στα Βαλκάνια είσαι εσύ. Κατηγοράς αυτό το μηχάνημα? Εγώ δεν κατηγοράω το μηχάνημα. Κατηγοράω το σύστημα που δεν δουλεύει. Για αυτά τα λεφτά που θα δώσετε, 8.000, 9, 5, 7, να μην τα δώσετε, να τα κρατήσετε, να πάρετε τα παιδιά σας τρόφιμα, να αγοράσετε κάτι, να φτιάξετε τη ζωή σας. Γιατί δεν θα μπορέσετε να βρείτε τις λίρες με αυτά τα μηχανήματα, γιατί δεν δουλεύουν. Ένα ακόμα κομμάτι. Είναι κάποια άλλα μηχανήματα, να μην αναφέρω ονόματα, αναφέρω αυτή την εταιρεία, γιατί την αντιπροσωπεύω εγώ από την αρχή στο τέλος. Γιατί άμα πω άλλες εταιρείες, θα μου κάνουν μήνυση αυτή τη στιγμή. Άμα αναφέρω δηλαδή άλλες εταιρείες που είναι στο εμπόριο. Μπορείτε να καταλάβετε τι θέλει να πει ο Πολατίδης. Δεν θα ξεβρακωθώ τελείως για να έχω να κάνω με τον νόμο. Προσπαθάω να σας προστατέψω. Ανοίξτε τα μάτια σας. Από αυτό όλο που λέω, κρατήστε ό,τι θέλετε. Προτού να αγοράσετε ένα μηχάνημα, αποστατικό, κάντε το τεστ. Όχι με το μυαλό να το δουλέψετε, με το κανονικά. Πάμε να φύγουμε από αυτό το κομμάτι. Οι Αμερικάνοι έγιναν οι μεγαλύτεροι απατεώνες στα αποστατικά μηχανήματα. Ξέρετε γιατί? Γιατί και εκεί τους πουλάνε παραμύθι. Γι' αυτό εμείς μπορέσαμε και προχωρήσαμε. Ή στα άλλα κράτη, εκεί που είναι μαύροι, εκεί που έχει φτώχεια. Στο δικό μας το κατάστημα δεν έρχονται άνθρωποι πλέον, πέρα από, σας είπα, αστυνομικοί, δικηγόροι, τραπεζίτες, γιατροί, κτηνοτρόφοι, αγρότες. Σε αυτό το χόμπι είμαστε όλοι. Απλώς συναντάνε μία έτοιμη εταιρεία που μπορεί να βοηθήσει πραγματικά τον κάθε χρυσοθύρα. Γιατί πενεύω πολύ την εταιρεία Πολατίδης Group? Γιατί πενεύω το πολυβόλο που έχω? Αυτό το μηχάνημα, το είπατε. Με έδωσε δύναμη, με έδωσε ελευθερία. Ξέρετε τι είναι να σας δώσει ελευθερία, κάτι που είναι πολύ δυνατό? Σε δίνει δύναμη όταν έχεις ένα μηχάνημα που δεν φοβάται κανένα άλλο μηχάνημα της αγοράς και τα ξεφτιλίζει όλα. Και άσε που γράφουν αυτοί, κοίταξε Πολατίδη, θα έρθω να κάνω κόντρα μαζί σου. Έλα, δεν χρειάζεται να γράψεις, κύριε Μαλάκα, στο site ότι θα έρθεις. Έλα, εδώ είναι η έδωσα. Γιατί δεν έρχεσαι? Και γράφεις στο site, αφού είσαι με φαλακρός, είσαι κολοτριπίδας, είσαι με μαλλιά, είσαι ξεβράκωτος, είσαι με καλτζόν, είσαι με σουτιέν. Πού ξέρω εγώ τι ανώμαλος είσαι? Εσύ ξέρεις με ποιον έχεις να κάνεις, με τον Πολατίδη. Όταν θέλεις να γράψεις, βάλε ένα προφίλ και πες είμαι ο Τάκης, είμαι ο Κώστας, όχι στημένος, που δεν είστε στημένοι. Όλοι είστε στημένοι. Γιατί εξυπηρετείτε κάποια συμφέροντα μικρά. Να με πεις, Πολατίδη, έχεις δώσει εσύ αφορμή να μιλάνε όλοι αυτοί για σένα? Ούτε μία. Αυτοί τη βρίσκουν και την ανακαλύπτουν γιατί ζηλεύουν. Έχουν καταστήματα? Όχι βέβαια. Ή αν είναι υπάλληλοι σε αυτά τα καταστήματα. Είδατε κανένα δικό μου υπάλληλο να μιλάει? Μπορεί κάποιοι που έχουν αγοράσει μηχανήματα από μένα να θέλουν να κάνουν βιντεάκια πολύ ωραία στο YouTube. Δεν θα τους απαγορεύσω. Αυτοί τα γουστάρουνε. Και επειδή κάνουν ωραία βιντεάκια, και εγώ είμαι γενναιόδωρος και τους κάνω κάποιο δώρο. Και εσείς όλοι που με ακούτε αυτή τη στιγμή, όποιοι κάνετε με βιντεάκια και μου τα στείλετε και μου αρέσουν, με τα μηχανήματα που έχετε αγοράσει από την εταιρεία Πολατίδης Group, εγώ θα κρίνω και μπορώ να σας κάνω κάποιο δώρο. Αυτή είναι δικιά μου ψυχή, δικιά μου καρδιά. Γουστάρω μία γκόμενα, την κερνάω ένα ποτό. Παλιωμαλάκες. Εσείς, οι άνθρωποι τοξικοί, οι ζηλιάριδες. Εγώ γουστάρω. Αν με πεις που θα κεράσω εγώ ένα ποτό ή κάτι άλλο. Λέω όμως τα ίσα. Όχι να είναι στημένα όλα. Τι είναι εδώ πέρα, μπουρδέλο? Πού βρεθήκαμε? Σε κολόμπαρο? Ξεφτύλες. Γιατί δεν έχετε μαγιά. Και για να πάτε στα κολόμπορα θέλει να έχετε και μπαντελόνια και να έχετε κάτι μέσα στα μπαντελόνια. Εσείς δεν έχετε τίποτα. Πού να πάτε εκεί, ρε? Πού να πάτε εκεί πέρα, ρε? Σαχλαμάρες, βλαμμένοι. Φίλοι μου χρυσοδύρες, μην αγοράζετε μηχανήματα αποστατικά. Φύγετε από αυτό τη φωτιά που λέγεται Ρουφιάνη. Θα κάψετε την ψυχούλα σας, τη ζωούλα σας, θα αφήσετε για τις λίρες εκεί που είναι. Εγώ, και μιλάω πάντα προσωπικά και βάζω το εγώ μου, γιατί είμαι και τοξότης, να σας πω και τι ζωώδιο είμαι, γιατί θέλετε να μάθετε καλά τον Πολατίδη και τον Χρόνη και τον Γιώργο. Είμαι τοξότης και επειδή οι τοξότες ταξιδεύουν και είναι καλά παλικάρια και καλά παιδιά, σας πω μία αλήθεια και δεν κάθονται
στον ίδιο, μην το πω πώς. Και φεύγουμε, αν δεν μας αρέσει κάτι. Όλοι εσείς, μόλις πάτε με αυτά τα μηχανήματα, ψάξτε καλά. Γιατί άμα πάτε με μηχανήματα αποστάσεων, θα αφήσετε τις λίρες εκεί. Έτσι έχασα εγώ 2 κάσες λίρες, να μην τις χάσετε κι εσείς. Προσπαθήστε με τα τοπικά μηχανήματα, μπορείτε να βασανιστείτε πολύ περισσότερο, να βγάλετε πιο πολλά κουτιά, πιο πολλές σφαίρες, πιο πολλά αντικείμενα που είναι χαμένα στο έδαφος, ένα όπλο, μια ξεφολόχη, δεν ξέρω τι μπορείτε να βρείτε. Μην αγοράζετε μηχανήματα αποστατικά. Να αγοράζετε μηχανήματα από εταιρείες που να έχουν αντιπροσώπους σε όλες τις χώρες. Όχι στημένες. Αυτοί που έχουν αποστατικά μηχανήματα, μη να αγοράζετε. Αγοράστε, άμα θέλετε, Garrett. Αγοράστε Garrett. Να μου πεις, έχει καλά μηχανήματα. White. Αγοράστε White. Αγοράστε μηχανήματα που να υπάρχουν στην αγορά. Αγοράστε Macro, Nocta, αυτά και άλλες εταιρείες που έχουν καλά μηχανήματα. Απλώς, εγώ δεν είμαι αντιπρόσωπος. Είμαι σε αυτές τις εταιρείες αντιπρόσωπος, αυτά τα μηχανήματα μου αρέσουν, αυτά λέω και αυτά κάνω. Δηλαδή πήγα να πάρω κάτι μηχανήματα βουλγάρικα. Μόλις έφερα 3 φορές βουλγάρικα μηχανήματα, πρωτού 8 χρόνια που δεν ήξερα, όλα είχαν προβλήματα στα κουμπιά, πολύ ψέμα, πολύ παραμύθι, έκανα ταξίδια, πήγα στη Μαύρη Θάλασσα, γιατί όλα αυτά τα μηχανήματα δεν είναι σε μία, είναι στη Βάρνα. Εκεί τα κατασκευάζαν κάτι Βούλγαροι πονηροί, δεν με ήρθαν Ρώσοι για τεχνολογία. Πήγα σε ένα σχολείο, τους συνάντησα αυτούς, είχαν κάτι μηχανήματα, λες και έπαιρνα μια νεκροφόρα. Την πάτησα για να μάθω, έχω πληρώσει πάρα πολλά λεφτά. Τους συχάθηκα. Πήγα στην Τουρκία, πήρα άλλες εταιρείες, κάτι μηχανήματα άχρηστα. Μέχρι να βρω τα καλά μηχανήματα. Έχω ταξιδέψει όλο τον κόσμο και ακόμα ψάχνω. Είμαστε σε μια έκθεση και ήρθαν τα ρώσικα μηχανήματα. Τα ρώσικα ήταν τα χειρότερα που υπήρχαν και δεν υπάρχουν ρώσικα μηχανήματα, γιατί οι Ρώσοι πουλάνε ακόμα Garrett, αμερικάνικα. Όχι αυτά τα σύγχρονα που πουλάω εγώ τώρα, Minelab, που είναι καλά μηχανήματα. Για φυσικό χρυσό όμως. Όπως είναι το Racer, όπως είναι το Ibat, όπως είναι το Simplex, όπως είναι το Deep Hunter, το Joe Hunter. Αυτά τα μηχανήματα, το Evenio. Μηχανήματα που δώσαν χαρά, δώσαν θησαυρούς. Να πάρετε μηχανήματα, και εγώ περίμενα στη Ρωσία, λέω έναν, πόσο και αυτό το μηχάνημα, μου λέει $78,000. Το κοιτάω εγώ, δεν πήγαινε ρε παιδιά 50 πόντους. Δεν είχε τεχνολογία. Δεν ασχολήθηκαν, δεν ρίξανε χρήματα στην κοινοτομία να φτιάξουν ανεγνευτές μετάλλων. Το καταλαβαίνετε. Δεν ρίξανε λεφτά οι άνθρωποι. Ούτε και οι Γερμανοί ρίξανε λεφτά να φτιάξουν ανεγνευτές μετάλλων. Οι Αμερικάνοι ρίξαν τα πρώτα χρόνια, φτιάξαν τα Garrett και πάνω στα Garrett φτιαχτήκαν και άλλα μηχανήματα. Και έριξε πάρα πολλά λεφτά, δισεκατομμύρια, εκατομμύρια, η Nocta και η Macro. Όταν όμως εκμεταλλεύτηκαν όλο τον πλανήτη τις προηγούμενες δεκαετίες πουλώντας μηχανήματα που δεν κάναν αυτά που λέγανε. Αυτή είναι η αλήθεια. Αυτή είναι η ειλικρίνεια. Αυτοί όλοι οι άλλοι που σας λένε τώρα πράσινα, κόκκινα, κίτρινα, μπλε, δεν μπορούν να βρουν θησαυρό. Πάνε άνθρωποι και δηλώνουν ότι υπάρχουν λίρες με μηχανήματα. Και σκάβουν και δεν βρίσκουν τίποτα. Ξέρετε γιατί? Γιατί δεν έχουν τα σωστά εργαλεία. Δεν έχουν τα σωστά μηχανήματα. Αν δεν έχεις το σωστό εργαλείο, το σωστό μηχάνημα, δεν μπορείς. Αν δεν έχεις σωστούς παίχτες, την ομάδα την καλή, δεν θα κερδίσεις ποτέ, δεν θα πάρεις πρωτάθλημα ποτέ. Πρέπει να είσαι μία γροθιά. Γι' αυτό πουλάμε μηχανήματα αξίας. Βλέπετε, πουλάμε πόρτες, security, πύλες ανίχνευσης. Πουλάμε μηχανήματα υψηλής τεχνολογίας. Πουλάω κάμερες έως 300 μέτρα μέσα στο βυθό. Αυτά είναι μηχανήματα που παίρνει ο στρατός, παίρνει το λιμενικό, παίρνει το Υπουργείο. Έχουμε αναλάβει στις φυλακές, τις πιο πολλές φυλακές τροφοδοτούμε μηχανήματα. Υψηλής τεχνολογίας. Σε το επόμενο διάστημα θα κάνουμε κάποια βίντεο έξω με κάποια πειράματα. Δεν φοβηθήκαμε ποτέ να δείξουμε, γιατί θέλουμε να μάθουμε. Μέσα από τα λάθη μας γινόμαστε καλύτεροι. Βάζω σε μία δουλειά πάνω από 2,5 εκατομμύρια ευρώ αυτό το διάστημα. Για να φτιάξω κάτι το οποίο δεν θα υπάρχει σε όλο τον κόσμο.
Γιατί το κάνω, γιατί το θέλει η ψυχή μου, γιατί είμαι άρρωστος. Εγώ είμαι χρήστης μηχανημάτων και μετά έγινα έμπορας. Με ρωτάνε πολλοί πώς έγινες ένας από τους μεγαλύτερους εμπόρους σε αυτή τη μικρή την πόλη. Η τρέλα μου για τους αναγνευτές μετάλλων. Τα χρήματα ποτέ δεν μου λείπανε εμένα. Πάντα είχα πολλά χρήματα και έχω. Να μου πεις γιατί πουλάς αναγνευτές μετάλλων, γιατί κάνεις αυτό. Αυτό μου αρέσει. Δεν μπορώ να σταματήσω να κάνω κάτι άλλο. Έκανα το χόμπι μου επάγγελμα. Τι δεν καταλαβαίνετε όλοι. Αυτό που έκανα εγώ είναι ένας άθλος. Να φτιάξω το χόμπι μου επάγγελμα. Τι καλύτερο για έναν χομπίστα. Έχεις πολλά λεφτά γιατί ασχολείσαι με τα φρούτα, κάνεις εμπόριο, λένε όλοι, έχεις βρει πολύ χρυσό, έχεις κάνει εκείνο. Αυτές είναι ευθυνές μαρτυρίες. Τι κάνει ο καθένας ξέρει το δικό του δρόμο και τη δικιά του ψυχούλα, τι θέλει μέσα του και πόσο βασανισμένος είναι. Όταν έπαθα μια κρίση πανικού, φίλοι μου χρυσοθύρες, πολλοί περιμένανε και χαρήκανε, κάποιοι λίγοι βέβαια, όχι εσείς, ότι δεν θα γυρίσω ποτέ. Το πάλεψα, γύρισα, το μόνο που με έχει κάνει αυτή η κρίση πανικού, να ξέρετε όσοι το έχετε εσείς, αυτό το παθαίνουν οι έξυπνοι άνθρωποι. Οι ηλίθιοι δεν μπορούν να πάθουν κρίση πανικού. Οι άνθρωποι που τη ζωή τη βρίσκουν πιο ζωντανή, που αυτό που είναι δίπλα τους νοιάζονται και στεναχωριούνται. Και όταν δεν μπορούν να προσφέρουν 100%, γιατί είναι άνθρωποι που δεν αφήνουν κάτι να πέσει κάτω, το κάθε τι θέλουν να υπάρχει νοικοκυριό και πάνω απ' όλα αλήθεια. Δεν θέλουν το ψέμα. Αυτοί παθαίνουν κρίση πανικού, τους πέφτει η ασφάλεια. Για να γίνουν καλύτεροι άνθρωποι, μόλις σηκώνεις την ασφάλεια, ξανά έρχεται το ρεύμα. Δεν πέθανε κανένας από κρίση πανικού. Να ξέρετε εσείς, όλοι που με βλέπετε αυτή τη στιγμή, σας το στέλνω με μεγάλη αγάπη, γιατί με πήρε και ένας πατέρας από δεν ξέρω από ποια πόλη για την κόρη του που το είχε πάθει. Δεν είναι κάτι κακό. Σε όλες τις ηλικίες μπορεί να το πάθει. Κάθε άνθρωπος μπορεί να το πάθει. Είναι τη στιγμή. Πρέπει να πάτε. Μου λένε τι έκανες ακριβώς εσύ Πολατίδη. Εγώ πάντα πιστεύω στο Θεό. Πήγα και στις εκκλησίες, να βγάλω και το σταυρό μου εδώ. Πήγα και στις εκκλησίες, προσπάθησα πάρα πολύ. Πήγα σε όλους τους γιατρούς, γυρνούσα, θα το πω αυτό έτσι, δεν πειράζει, πάρει λίγο χρόνο από τη συζήτηση, γιατί θα βοηθήσει αρκετό κόσμο. Πήγα σε πάρα πολλούς γιατρούς, θα σας ξυμολογηθώ. Πήγα, καταρχήν ξεκινάς να πας σε καρδιολόγους. Πας νομίζω ότι έπαθες εγκεφαλικό. Πας για το θηροειδή, πας για τα πόδια, πας για τα πάντα. Κάνεις όλες τις εξετάσεις. Δεν ξέρεις τι έχεις. Έχεις πιάσει το φόβο μέσα ότι θα πεθάνεις. Άλλοι κάνουν, σου λέει φύσα μια σακούλα, άλλος κάνει εκείνο, πες το πατεριμόν, πες εκείνο, πες εκείνο, πες εκείνο, πες εκείνο. Θα πας σε γιατρούς όλους. Όλοι θα σε εκμεταλλευτούν, θα σου πάρουν 40 ευρώ. Η δουλειά τους είναι, δεν σε λένε ψέματα οι γιατροί, αυτό μπορούν να προσφέρουν αφού δεν βρίσκουν κάτι, πας για την επίσκεψη. Πας για την καρδιά σου, δεν σε κλέβει ο γιατρός, σου λέει δώσε 40 ευρώ. Πας για εγκεφαλικό, δώσε 40 ευρώ. Πας για τα πόδια σου, 40 ευρώ. Πας για τα αυτιά σου, για τη μύτη σου, για τα μάτια σου, για το λαιμό σου, για τα πάντα. Απλώς εσύ χάνεις χρήματα, οι γιατροί κάνουν καλά τη δουλειά τους, γιατί δεν σε λένε ότι έχεις τίποτα. Πρέπει να πας σε έναν ψυχολόγο, ψυχίατρο, τον οποίο τον ψυχίατρο τον εξετάσεις εσύ πρώτα. Γιατί πρέπει να είναι κοινωνικό άτομο, να μην σε φοβήσει, πρέπει να σε ακούσει ψυχολόγος. Δεν είναι τίποτα. Παίρνεις ένα χαπάκι, κάνεις μια θεραπεία. Αυτό που έκανα εγώ. Δεν είναι κακό να πούνε ότι πήρες χάπια τα οποία έχουν και μια κόκκινη γραμμή. Δεν είσαι τρελός. Παίρνεις αυτό το μισό, τακ, μετά παίρνεις ένα ολόκληρο για ένα διάστημα και μετά με τον ίδιο τρόπο το σβήνεις. Και αν χρειαστεί, τα παίρνεις και για 2 χρόνια και για 3. Ό,τι σε πει που θα αφήσεις τη ζωή σου σε έναν ψυχίατρο ή σε μια ψυχίατρο. Γιατί θα γυρνάς αλλιώς παντού, θα λέει ο καθένας το μακρύ του και το κοντό του. Το μόνο που θέλω να πω, αυτοί που παθαίνουν κρίση πανικού, εσείς που είστε στο σπίτι, να αγκαλιάσετε το παιδί. Μην πείτε ότι είναι τρελός, όπως έλεγε η γυναίκα μου, ας τον τρελό. Δεν έχεις τίποτα, γιατί δεν έχεις τίποτα. Σου λένε, χάζεψε από τα πολλά λεφτά, το ένα από το άλλο. Εκείνη τη στιγμή, όσα και λεφτά να έχεις, δεν υπάρχει μεγαλύτερη αξία από την υγεία σου και από τη ζωή σου. Δεν μπορεί να σε βοηθήσει εσύ ο ίδιος, γιατί είσαι το συνείδητο με το υποσυνείδητο. Τι πρέπει να κάνεις. Πρέπει να κάνεις σε μια ψυχίατρο, ψυχολόγο ή σε κάποιο άλλον που μπορείς να αφήσεις τη ζωή σου. Εγώ την άφησα εκεί. Φοβήθηκα πάρα πολύ στη ζωή μου.
Ο άνθρωπος που δεν φοβάμαι με τίποτα, με έβαζε με τους πεθαμένους και ήμουν με τους πεθαμένους. Δεν είναι τρεμα, απλώς το έχεις πάντα μέσα σου αυτό. Ξυπνάει και εκείνη τη στιγμή όλα μαζί σε πνίξανε και σε ρίχνει ασφάλεια. Θα κάνεις μια θεραπεία μικρή. Εγώ έκανα θεραπεία σχεδόν 1 χρόνο. Τα κατάφερα. Πολλοί δεν τα καταφέρανε, γιατί δεν πρέπει να σταματήσεις. Πρέπει να πηγαίνεις μια φορά το μήνα ή μια φορά το δίμηνο. Να πηγαίνεις στην ψυχίατρο, να λες τι συμβαίνει και δεν είναι τίποτα. Είναι κάτι το οποίο μπορούμε να το ξεπεράσουμε όλοι. Βγαίνεις νικητής από αυτό. Εγώ πήγαινα στο νοσοκομείο και περίμενα το πρωί 8 η ώρα για να πάω σπίτι να κοιμηθώ, να είμαι κοντά να μπω μέσα. Αυτό να μην το πάθει ούτε ο εχθρός μου. Μην γελάτε. Όποιος το έχει πάθει μπορεί να με καταλάβει. Είναι ένα κομμάτι που το μοιράζομαι μαζί σας, γιατί θέλω να βοηθήσω έστω και έναν άνθρωπο με αυτή τη συνέντευξη που δίνω μέσα από τους χρυσοθύρες, να υπάρχουν και στους χρυσοθύρες και άλλοι που πιστεύω υπάρχουν. Έχουν πάρει τηλέφωνο, με έχουν μιλήσει για αυτό που έχουν πάθει. Τώρα μετά από τις καραντίνες αυτές μπορεί να έχουμε περισσότερο κόσμο, να τους αγκαλιάζετε, δεν μπορείς να τον κάνεις καλά αν δεν πάει να κάνει τη θεραπεία. Απλώς εσείς που είστε στο σπίτι, μην τον υποτιμάτε αυτόν που τον έχετε. Αν είστε αδελφός, πατέρας, μάνα, θέλει ένα στήριγμα. Μην το βλέπετε ότι είναι τρελός. Ότι είναι κάτι του συμβαίνει, 1000% κάτι του συμβαίνει, το οποίο δεν μπορώ να σας το περιγράψω με τον καλύτερο τρόπο, προσπάθησα να σας το περιγράψω. Είσαι σαν ένας χεσμένος άνθρωπος, ένας φοβισμένος άνθρωπος, θέλεις μια αγκαλιά, ψάχνεις να λυτρωθείς, δεν μπορείς να κοιμηθείς το βράδυ, τρέμεις, φοβάσαι, παρακαλάς να κοιμηθείς πάνω από 8 ώρες, 9, δεν κοιμάσαι, να μην πάρετε φάρμακα τα οποία είναι Ζάναξ και τέτοιες μαλακίες, να μην πάρετε φάρμακα τα οποία θα σας κοιμίζουν, να κάνετε αυτή τη θεραπεία που σας λέει ο Πολαντίδης. Πάμε τώρα στους χρυσοθύρες όμως, να τελειώσω αυτό το κομμάτι, μην αγοράζετε μηχανήματα από εταιρείες, είτε στην Ελλάδα, είτε στην Αμερική, είτε στη Γερμανία, οι οποίοι φτιάχνουν αποστατικά μηχανήματα. Μην εμπιστεύεστε καθηγητές ότι θα σας φτιάξουν το καλύτερο μηχάνημα. Μην πιστεύετε οι medium θα βρούνε λίρες και δεν πάνε να τις βρούνε μόνες τους να πάρουν, γιατί χρειάζεστε εσείς. Μην πιστεύετε σε αυτούς τους φακίριδες όλους, στους δορυφόρους ότι θα βρούνε λίρες, σε κάποια καινούργιες τεχνολογίες, τεχνοδοσίες οι οποίες ήρθανε στον κόσμο, θα βοηθήσουν να βρεις λίρες.